motherfuckers. Λοιπόν, είμαι στο Κούκι στον Πειραιά. Αυτό είναι ένα πολύ ιδιαίτερο vlog. Είναι ας πούμε το part 1 γιατί θα κάνω και άλλο βίντεο. Προετοιμαζόμαστε για το πάρτι του 1 χρόνου Κούκι. Για τα γενέθλια του Κούκι, το οποίο θα γίνει εδώ στον Πειραιά. Έχουμε ετοιμάσει απίστευτα πράγματα. Μουσική από Κόνη, δωρεάν κοκτέιλ, διαγωνισμούς με iPhone, με διάφορα πράγματα. Αυτή την 5η 23 Ιουλίου. Ένα χρόνο μετά, κανείς δεν περίμενε ότι θα είμαστε στα 6 μαγαζιά. Είναι αδιανόητο, είναι απίστευτο. Δεν ξέρω αν έχει ξαναγίνει ποτέ αυτό το πράγμα. Όπως και να έχει, εμείς είμαστε απίστευτα ευγνώμων για όλη την αγάπη που έχετε δείξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Δεν θα σταματήσουμε. Είναι πραγματικά μόνο η αρχή. Έχω πάρα πολλά να δώσω σε αυτό το brand. Θέλω να κάνω πολλά πράγματα, να βγάλω τη δημιουργικότητά μου, καινούργια προϊόντα, καινούργια events, καινούργια βίντεο, καινούργιες ιδέες. Ξυπνάω το πρωί και δουλεύω με μεγάλη χαρά. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Θέλω να σας δείξω για πρώτη φορά το μαγαζί στον Πειραιά που δεν το έχετε δει με λεπτομέρειες. Είναι μαγαζάρα. Τώρα θα δείτε τι παίρνετε με 1.000 ευρώ. Βασικά όχι, μην το βάλεις αυτό. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι χωρίς υπερβολή το πιο ιδιαίτερο κούκι που έχουμε φτιάξει μέχρι σήμερα. Από την πρώτη στιγμή που ξεκινήσαμε να το σχεδιάζουμε το συγκεκριμένο, είχαμε ένα στόχο. Δεν θέλαμε να φτιάξουμε απλά ένα ακόμα ωραίο μαγαζί. Εντάξει, αυτό είναι εύκολο. Θέλαμε να φτιάξουμε ένα μαγαζί που θα μείνει στην ιστορία. Θα σου αφήνει μια αίσθηση ότι wow, αυτό είναι κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Η μεγαλύτερη μου έμπνευση για αυτό το μαγαζί ήταν η αρχή γενικά των 2000s. Όλη η αισθητική αυτή, Tony Hawk, WWE, Matrix, cross μηχανές, skate, ταινίες αυτής της εποχής. Όλα αυτά είναι μια εποχή που με στιγμάτισε. Καλώς ή κακώς τότε ήμουνα και εγώ πιτσιρικάς και σαν σφουγγάρι έπαιρνα όλες τις πληροφορίες. Ένα τραγούδι που έπαιζε στα αυτιά μου, στο μυαλό μου, όσο σκεφτόμασταν αυτό το μαγαζί και το φτιάχναμε, είναι το Somewhere I Belong των Linkin Park. Πολύ έτσι κομμάτι που με έχει στιγματίσει, με μου δίνει πολύ έμπνευση. Γι' αυτό λοιπόν βλέπετε παντού να παίζουν σε αυτές τις οθόνες βίντεο clips, παλιές ταινίες, διαφημίσεις, video games, εικόνες που λίγο πολύ όλοι έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, ειδικά αυτοί που μεγαλώσαμε εκείνη την εποχή. Αλλά και όχι μόνο θα έλεγα, γιατί γενικά είναι μια νοσταλγική εποχή που όλοι αγαπάνε. Θέλαμε γενικά να έχει αυτή τη νοσταλγία, γιατί η νοσταλγία είναι ένα συναίσθημα πάρα πολύ όμορφο και ο κόσμος το εκτιμάει πάρα πολύ. Και εγώ δηλαδή, όλη μου την έμπνευση την παίρνω από τη νοσταλγία. Και δεν θέλαμε να μοιάζει ακριβώς από το παρελθόν, θέλαμε να είναι κάτι που να φαίνεται ότι έρχεται από παλιά, αλλά είναι πολύ σύγχρονο. Μια φοβερή λεπτομέρεια είναι η ασπρόμαυρη κάμερα που έχουμε βάλει, που μπορείς να έρθεις να βγάλεις τον εαυτό σου βίντεο, τη φωτογραφία με το κινητό σου. Κατευθείαν μπαίνει στο vibe αυτό, το παλιό. Γενικά αυτές οι του κυκλώματος κάμερες νομίζω ότι είναι πάρα πολύ aesthetic. Είναι μια μικρούλα λεπτομέρεια που νομίζω κάνει το χώρο πολύ διαδραστικό και είναι κάτι που το ήθελα αυτό. Ήθελα να έχει παντού κάτι ενδιαφέρον να δεις και με κάτι να αλληλεπιδράσεις, να σου μείνει σαν εμπειρία. Ένα όμως από τα αγαπημένα μου στοιχεία αυτού του μαγαζιού είναι αυτό το τεράστιο εδώ πάνελ, το stretch ceiling. Πέρα ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, ακριβό να το κάνεις, περίτεχνο, δεν το κάνουν όλοι, δεν είναι εύκολο να βρεις ανθρώπους που μπορούν να το αναλάβουν. Δεν είναι απλά ένα φως, είναι ολόκληρη ψυχή του μαγαζιού αυτό το συγκεκριμένο. Γενικά δημιουργεί αυτή τη σιλουέτα παντού, κάνει το φωτισμό έτσι πιο κινηματογραφικό και βάζει στο επίκεντρο πολύ τον άνθρωπο που φτιάχνει τα μπισκότα. Γιατί για μας το πιο σημαντικό εδώ είναι το μπισκότο. Οπότε θέλαμε στο επίκεντρο να είναι αυτός ο άνθρωπος που με τα χέρια του βάζει τις τελευταίες πινελιές πάνω στο προϊόν για να το παραδώσει στον πελάτη. Και νομίζω ότι αυτό το stretch ceiling με το φως που εκπέμπει και όλο γενικά το στήσιμο δίνουν πάρα πολύ έμφαση. Πάει το μάτι σου κατευθείαν εκεί. Όταν το βλέπεις απ' έξω, θυμίζει λίγο σαν μια παράσταση, θεατρική παράσταση. Και το θέλαμε αυτή η διαδικασία να είναι κομμάτι όλη τη εμπειρία. Όταν επισκέπτεσαι το Κούκι εδώ, να είναι part του experience να βλέπεις τον άνθρωπο να δημιουργεί τα μπισκότα μπροστά σου. Επίσης, σε πάνω έχουμε και τον κυκλικό καθρέφτη εδώ, που πάλι full 90s, 1000s αισθητική. Πάλι εκεί μπορείς να βγάλεις φοβερές φωτογραφίες και βίντεο του χώρου. Είναι πάλι ακόμα ένα από αυτές τις λεπτομέρειες που ήθελα να δώσουν διαδραστικότητα στο χώρο. Επίσης, επιλέξαμε όπως και στην πανόρμου εδώ να βάλουμε διπλή βιτρίνα. Πιστεύω ότι βοηθάει αρκετά όταν είναι πολύ busy το μαγαζί για να βλέπει ο κόσμος και από τις δύο πλευρές και είναι πολύ πιο εντυπωσιακό γιατί μπορεί να τη γεμίσουμε. Γενικά, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να είναι γεμάτη η βιτρίνα. Σπάνια βέβαια γίνεται, ειδικά τώρα τις πρώτες μέρες στον Πειραιά που γίνεται αυτός ο πανικός. Αυτό που είπα ότι ήθελα να είναι και λίγο έτσι futuristic, γι' αυτό κάναμε και αυτό το inox στην πινακίδα εδώ. Εμένα μου θυμίζει λίγο UFO, λίγο έχει μια περίεργη έτσι αίσθηση. Είναι αυτό που λέμε retro futuristic. Το ίδιο και με τη reception που θυμίζει έτσι παλιό ηχείο. Δεν βγάζει μουσική αυτό, αλλά δίνει έτσι ένα τρομερό vibe. Η παραμικρή λεπτομέρεια σε αυτό το μαγαζί εδώ δεν μπήκε τυχαία, να ξέρετε. Είναι όλα μελετημένα. Θέλαμε να είναι ένα boutique μαγαζί, να ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα, όχι μόνο Κούκι, γενικά από όλα τα μαγαζιά στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι δεν μπορούσαμε να διαλέξουμε καλύτερη περιοχή από τον Πειραιά για αυτό το συγκεκριμένο, γιατί πάντα είχα μια ιδιαίτερη αγάπη για τον Πειραιά. Είναι μια πόλη με δική της ταυτότητα. Έχει πολύ ζεστό κόσμο, πολύ φιλόξενο κόσμο. Έχει δικό της χαρακτήρα σαν περιοχή. Μπορείς να πεις ότι έχει τη δικιά της κουλτούρα γενικά. Δηλαδή, μου άρεσε που είναι σαν διαφορετική πόλη από την Αθήνα. Και το γεγονός ότι είμαστε μόνο
5 βήματα από το Πασαλιμάνι. Πραγματικά, εγώ βλέπω τώρα τα σκάφη. Είμαστε 10 μέτρα από το Πασαλιμάνι. Κάνει όλο το σημείο πιο όμορφο, πιο cinematic. Έχει έτσι μια απίστευτη ενέργεια όλη την ημέρα, ό,τι ώρα και να περάσει εδώ. Και σίγουρα το πιο συγκινητικό είναι ότι από την πρώτη εβδομάδα, κάτι που δεν περιμέναμε τίποτα, έγινε πανικός. Όσοι με ακολουθείτε στο Instagram και στα social media, βλέπετε αυτά που ανεβάζω. Ατελείωτες ουρές, απίστευτη αγάπη μέσα στο κατακαλό καιρό. Τώρα βέβαια πλησιάζουμε μέσα Ιουλίου, Αύγουστο, φεύγει ο κόσμος. Αλλά και πάλι βρήκατε λίγο χρόνο να έρθετε να μας τιμήσετε και να δοκιμάσετε τα προϊόντα μας. Αυτό να ξέρετε σίγουρα δεν το θεωρούμε δεδομένο και το εκτιμάμε πάρα πολύ. Και κάπως έτσι μέσα σε ένα χρόνο ζήσαμε κάτι το οποίο ούτε στα πιο τρελά μας όνειρα δεν είχαμε φανταστεί. Γύρω από ένα μπισκότο, γύρω από μια ιδέα, καταφέραμε να χτίσουμε μια αλυσίδα με 6 καταστήματα σε λιγότερο από ένα χρόνο. Και εννοείται δεν σταματάμε εκεί. Ήδη ετοιμάζουμε πάνω από 5 τοποθεσίες αυτή τη στιγμή που μιλάμε μέχρι τον Οκτώβρη. Χιλιάδες άνθρωποι που μας στηρίζουν καθημερινά, πήρα μηνύματα, ουρές, φωτογραφίες, βίντεο, χαμόγελα. Μια αγάπη που πραγματικά δεν μπορούσαμε να τη φανταστούμε. Είναι αυτό που μας δίνει δύναμη να συνεχίζουμε καθημερινά να τρέχουμε από το πρωί στο βράδυ μόνο και μόνο για αυτό το όνειρο. Δεν ήξερα ότι η αγάπη δικιά μου για τα μπισκότα θα βρει τέτοια ανταπόκριση στην Ελλάδα. Ότι θα υπάρχει τόσος κόσμος που θα το εκτιμήσει, θα το αγαπήσει και θα ακολουθήσει τόσο πιστά το cookie και θα το στηρίξει. Πραγματικά είναι απίστευτο. Και το πιο όμορφο είναι ότι ακόμα νιώθω πως είμαστε στην αρχή. Είναι πάρα πολλά τα όνειρα που έχουμε ακόμα, τα σχέδια, τα πλάνα για να δημιουργήσουμε και να υλοποιήσουμε σαν ομάδα τα επόμενα χρόνια που πραγματικά είναι σαν να μην έχουμε κάνει τίποτα ακόμα. Οπότε αν είσαι ένας από αυτούς που μας στήριξε έστω και μια φορά, πραγματικά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα ήταν εφικτό χωρίς εσάς. Το λέω και το εννοώ. Και είναι ακόμα η αρχή. Λοιπόν, αρκετά με τα μελό, τώρα μερικές πληροφορίες για τα εγγένεια και τα γενέθλια του Cookie για την 5η 23 Ιουλίου. Πάμε! Λοιπόν, είμαστε με τον Δημήτρη και την Μαρία. Λοιπόν, παιδιά, το ξέρετε ότι στα εγγένεια την Πέμπτη θα παίζει μουσική ο Κόνη, ο Λιλ Κόνη. Ναι, το ξέρατε. Τώρα το μάθατε! Τώρα το μάθαμε! Τέλεια! Λοιπόν, είμαι εδώ με τον Μάνθο. Λοιπόν, το ήξερες ότι 5η 23 Ιουλίου κάνουμε τον ένα χρόνο Cookie και τα εγγένεια του Cookie Πειραιά? Όχι, αλλά θα έρθω. Και το έμαθες μόλις τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είσαι καλά. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον Διονύσης. Λοιπόν, Διονύση, τυχαία τώρα, έτσι. Όχι ότι είσαι εξάδελφός μου και υπεύθυνος του μαγαζιού, αλλά το ήξερες ότι στο πάρτι στις 23 Ιουλίου θα έχει δωρεάν κοκτέιλ με κάθε απόδειξη? Τι δωρεάν κοκτέιλ. Το ήξερες? Δεν το ήξερα καν. Αλήθεια. Μου υπόσχεσαι ότι δεν θα γίνεις ντύρλα? Σου υπόσχομαι ότι δεν θα πιω καθόλου. Μας έπεισες, Διονύση. Λοιπόν, σε δείχνω. Καλά. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την Νταλούκα. Νταλούκα. Το ήξερες ότι στα εγγένεια την Πέμπτη θα έχει 2.000 άτομα εδώ? Το ήξερες? Απίστευτο. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, είμαι με τους Τέλεια. Λοιπόν, το ξέρατε ότι στα εγγένεια την Πέμπτη θα έχουμε κλήρωση για iPhone και άλλα δώρα? Wow! Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε όλοι subscribe, έρχονται πολλά βιντεάκια. Έχω καυλώσει με το YouTube τέρμα. Θέλω να βγάζω έτσι daily vlogs. Σας περιμένω όλους 23 Ιουλίου, Πέμπτη, στο Cookie στον Πειραιά για να γιορτάσουμε τον ένα χρόνο Cookie. Πραγματικά πιστεύω θα γίνει χαμός. Πέρυσι στα εγγένεια που ήμασταν μόνο 2 μήνες ανοιχτά είχαμε 1.000 άτομα. Φέτος περιμένω 2.000 άτομα σίγουρα. Θα γεμίσει όλος ο δρόμος από εδώ έως πάνω εκεί, σίγουρα με κόσμο. Περιμένω να τα σπάσουμε όλα. Θα βάλω ένα γαμάτο edit τώρα με πλάνα από το Cookie Πειραιά βράδυ που σκοτώνει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά. Τώρα θα δείτε τι παίρνετε με 120.000 ευρώ.